Ζωολογικού πάρκου. Πριν ξεκινήσει η παρουσίασή μας, θα σας πούμε τους κανονισμούς που ισχύουν στο χώρο αυτό. Το κάπνισμα, το φαγητό και το ποτό απαγορεύονται προς αποφυγή απορριμμάτων. Χεράκια στο νερό δεν βάζουμε, δεν χαϊδεύουμε δελφίνια για λόγους υγιεινής των ζώων μας. Θα σας παρακαλέσουμε καθ' όλη τη διάρκεια της παρουσίασης να παραμένετε καθιστοί και να έχετε τα μικρά παιδιά κοντά σας, ώστε να μην φύγει κάποιο παιδάκι στο διάβολο περιμετρικά της κουζίνας, ο οποίος πρέπει να παραμένει ανοιχτός καθ' όλη τη διάρκεια της παρουσίασης για τους εκπαιδευτές. Για να βγούμε σε εσάς στις ενσυρές και ιδιαίτερα στις κυρίες, αν έχετε πάει κομμωτήριο, τώρα είναι η ώρα να αλλάξετε θέση. Διαφορετικά ετοιμαστείτε να απολαύσετε ένα μεσημεριανό ντουσάκι. Σήμερα θα έχετε την ευκαιρία να γνωρίσετε δύο εκπροσώπους των θαλάσσιων θηλαστικών. Φυσικά στα δελφίνια, εδώ είναι το μωρό μας, είναι 7 μηνών, είναι κοριτσάκι, είναι πολύ κοινωνική όπως βλέπετε. Θα έχετε όμως την ευκαιρία να γνωρίσετε και τα θαλάσσια λιοντάρια της Καλιφόρνιας και πιο συγκεκριμένα τον αρσενικό μας, τον Τσάρλι, ο οποίος είναι 5 ετών και πριν από επίσης 7 μήνες, η φιλικιά μας, η 14χρονη Μάρα, μας χάρισε ένα μωράκι θαλάσσιο λιοντάρι της Καλιφόρνιας, το οποίο επίσης είναι κοριτσάκι και μπορείτε να δείτε όλη την οικογένεια μετά το τέλος της παρουσίασης από τον χώρο αυτό, στον χώρο τους, όπως βγαίνετε στα αριστερά, τη Μάρα, τον Τσάρλι και το μωρό τους. Παρακαλώ πολύ, περάστε λίγο σύντομα, αν έχετε την καλοσύνη. Τα μικρά παιδιά είναι έτοιμα? Καλές δεν φάγατε πρωινό? Είστε έτοιμα? Τα μεγάλα παιδιά είναι έτοιμα? Είμαστε όλοι έτοιμοι? Να υποδεχθούμε τον Τσάρλι με ένα δυνατό χειροκρότημα, πολύ δυνατό να μας ακούσει. Πιο δυνατό! Να το Τσάρλι! Ο Τσάρλι είναι το θαλάσσιο λιοντάρι της Καλιφόρνιας. Σας καλωσορίζει και με τη βοήθεια του εκπαιδευτή του Κωνσταντίνου θα γνωρίσουμε καλύτερα αυτά τα θαλάσσια θηλαστικά, αλλά θα μάθουμε να τα ξεχωρίζουμε και από τις φώκες. Βλέπετε και την Πέρλα, η οποία είναι θαυμάστρια του Τσάρλι. Τι να κάνουμε, έχει και αυτός τις κατακτήσεις του. Τρέπεται κιόλας όπως βλέπετε. Και αν είστε έτοιμοι, πάμε να γνωρίσουμε καλύτερα τα θαλάσσια λιοντάρια της Καλιφόρνιας, τα οποία όπως βλέπετε έχουν δύο μπροστινά πολύ μακριά πτερίγια, τα οποία τον βοηθούν στο να κολυμπάει εξαιρετικά καλά, αλλά και να περπατάει εξίσου καλά στην ξηρά. Τα δύο πίσω είναι για την καθοδήγηση του σώματός του. Σε αντίθεση με αυτά τα ζώα, οι φώκες έχουν πολύ κοντά μπροστινά πτερίγια και ουσιαστικά στην ξηρά δεν περπατούν, αλλά σέρνονται. Ο Τσάρλι τώρα θα μας δείξει πώς περπατάει μια φώκια στην ξηρά. Καμία σχέση με τον ίδιο, γι' αυτό και δεν του αρέσει να τον μπερδεύουν με φώκια. Αυτά τα ζώα ανήκουν στην οικογένεια των οταρίδων, που σημαίνει ότι έχουν δύο εξωτερικά ευδιάκριτα αυτιά. Παρακαλώ μην προχωρήσετε παραπέρα. Ελάτε λίγο πιο πίσω, κύριε. Τα οποία είναι διάκριτα, σε αντίθεση με τις φώκες που για αυτιά έχουν μόνο μία τρύπα πίσω από τα μάτια. Όπως και τα δελφίνια. Όταν βουτάνε στο νερό, η μύτη τους κλείνει αυτόματα για να μην μπαίνει ούτε στα γόνα στους φλέγμονές τους. Μπορούν να κρατήσουν την ανάσα τους έως 10 λεπτά και να καταδύονται σε βάθη 250 μέτρων. Τα μουστάκια του Τσάρλι, οι απτικές τρίχες όπως ονομάζονται, προσδίδουν την αίσθηση της αφής σε αυτά τα ζώα. Και όσο για το στόμα του, δείτε πόσο μεγάλο είναι, με κοστερά δόντια, τα οποία όμως χρησιμοποιεί μόνο για να πιάνει την τροφή του
και όχι για να τη μασάει. Αυτά τα πλάσματα ζουν στις δυτικές ακτές των Ηνωμένων Πολιτειών και πιο συγκεκριμένα της Καλιφόρνιας, όπου εκεί το νερό είναι πολύ κρύο. Γι' αυτό έχουν μια κοντή αλλά πυκνή γούνα να τα προστατεύει. Κάτω από αυτή τη γούνα έχουν ένα παγί στρώμα λίθους, το λεγόμενο λιθόστρωμα, που τους προσφέρει μόνωση, πλαστότητα και αποθήκευση ενέργειας. Πάμε τώρα να δούμε πώς γίνεται η βασική εκπαίδευση ενός ζώου. Αυτό που κρατάει ο Κωνσταντίνος ονομάζεται στόχος. Κάθε φορά που ο Τσάρλι ακουμπάει το στόχο, ο Κωνσταντίνος σφυρίζει και επιβραβεύει με ψάρι. Αυτή είναι η μέθοδος της θετικής εκπαίδευσης που θέλει μόνο επιβράβευση και ποτέ, μα ποτέ τιμωρία. Δείτε ότι ο Τσάρλι ακολουθεί όλες τις κινήσεις του στόχου και φυσικά παίρνει την επιβράβευσή του. Όταν το ζώο εξοικειωθεί με το στόχο, ο εκπαιδευτής τον αφήνει και ανταυτού χρησιμοποιεί τα χέρια του. Θα δείτε ότι ο Τσάρλι ακολουθεί όλες τις κινήσεις που κάνει ο Κωνσταντίνος με τα χέρια, το σώμα, αλλά και τα πόδια του. Ευχαριστούμε πολύ τον Τσάρλι και τον εκπαιδευτή του τον Κωνσταντίνο που μας βοήθησαν να γνωρίσουμε καλύτερα τα θαλάσσια λιοντάρια της Καλιφόρνιας, αλλά και να μάθουμε να τα ξεχωρίζουμε από τις φώκες. Τώρα ο Τσάρλι θα σας αποχαιρετήσει και θα επιστρέψει στην οικογένειά του. Βλέπετε ότι βιάζεται, γι' αυτό στρώχνει τον Κωνσταντίνο να πάει πιο γρήγορα.